Ορθοδοξία, Ελληνισμός και Κακοδοξία. Μια εκπομπή για την Ορθόδοξη πίστη, για την πατρίδα και για τις αιρέσεις που ταλαιπωρούν την κοινωνία μας. Την εκπομπή επιμελείται και παρουσιάζει ο πρωτοπρεσβύτερος πατήρ Κωνσταντίνος Καντάνης, εφημέριος Ιερού Ναού Αγίου Δημητρίου Αγρινίου. Αγαπητοί ακροατές, χαίρετε. Ακούμε συχνά στα συναξάρια των Αγίων μας για κάποιες περιόδους μέσα στη ζωή των Αγίων που συνέβησαν κάποια γεγονότα που ξεπερνά πολύ τη λογική καθένα από αυτά των ανθρώπων. Έχουμε ακούσει ότι ακόμα και λιοντάρια διακονούσαν ασκητές, όπως ακριβώς έγινε σε έναν μεγάλο Άγιο της Εκκλησίας μας, στον Άγιο Σάββα τον Υγειασμένο. Μάλιστα η φήμη του είχε απλωθεί τόσο πολύ που και ο Αναστάσιος, ο αυτοκράτορας του Βυζαντίου, επηρεασμένος από αιρετικούς, προσπαθούσε να βρει μια λύση σε ένα πρόβλημα της Εκκλησίας μας. Ενώ η Ορθοδοξία κινδύνευε, όλοι θυμήθηκαν τον ηγούμενο Σάββα και μαζί με άλλους τον έστειλαν να συναντήσει τον αυτοκράτορα για να στηριχθεί η Ορθοδοξία. Για πρώτη φορά ο ασκητής της ερήμου θα πήγαινε στην πρωτεύουσα της βασιλεύουσας. Και η φήμη ότι έρχεται ο Σάββας στην Κωνσταντινούπολη έκανε πολλούς να ανυπομονούν να τον δουν, ακόμα και αυτόν τον αυτοκράτορα, έστω και αν ήταν φίλος των αιρετικών. Έφτασε λοιπόν η Επιτροπή των Κληρικών και των Μοναχών από Ιεροσόλυμα στην Κωνσταντινούπολη. Κατευθείαν πήγαν στο παλάτι. Χτυπούν, ανοίγει ο αυλικός, βλέπει κληρικούς και μοναχούς, τους αφήνει να περάσουν. Με ενώ άφησε όλους να περάσουν, σε ένα μοναχό δεν επέτρεψε την είσοδο. Του φάνηκε τόσο κακοντημένος σαν υπηρέτης όλων των άλλων. «Εσύ περίμενε», του είπαν. Το γεροντάκι, χωρίς να διαμαρτυρηθεί, σταμάτησε έξω από την πόρτα του παλατιού, έκλεισε η πόρτα και όλοι αναχώρησαν. Ο αυτοκράτορας τους περίμενε με λαχτάρα. Ρώτησε, «Πού είναι ο ηγούμενος Σάββας?» «Έμεινε έξω», το απαντούν οι άλλοι. «Δεν τον άφησε ο αυλικός σας να περάσει». «Πού να ξέρω, βασιλιά μου», πέφτοντας στα πόδια του απάντησε ο αυλικός, «πως αυτός ο φτωχοντημένος γέροντας είναι ο μεγάλος ηγούμενος Σάββας?» Άνοιξαν την πόρτα, ο αυτοκράτορας υποδέχτηκε εκείνον τον κουρελιάρη ασκητή και τον ρώτησε, «Τι θες να κάνω?» Και του απάντησε, «Να ειρηνεύσει η Εκκλησία πρώτον, και αν επιτρέπεις θέλω και ένα ακόμα. Να μειώσεις τους φόρους στους φτωχούς. Δεν αντέχουν να τους πληρώνουν και ξέρουν ότι γίνεται αδικία στη φορολογία». Όλα τα δέχτηκαν, γιατί ξεχώριζε, γιατί από μικρός ζητούσε να γίνει Άγιος. Οι έννοιες, αγαπητοί, Άγιος και αγιότητα στην εποχή μας διέρχονται κρίση, ή αποκρούονται ή χλευάζονται ή παραποιούνται, και μάλιστα όχι μόνο σε κοινωνικές ομάδες που έχουν προσωρινά ή γενικά διακόψει κάθε σχέση με τον εκκλησιαστικό σώμα, αλλά και μεταξύ των λεγόμενων χριστιανών και μάλιστα των Ορθοδόξων. Ιδανικό στον κόσμο μας είναι οι οικονομικές αξίες, η ευζοία, η ηλική ευημερία, η κοινωνικότητα. Ποιος να γίνει Άγιος, ποιος ενδιαφερόμενος και μοχθών για τη σταδιοδρομία του παιδιού του δίνει προτεραιότητα στην αγιότητά του? Κι όμως σε προηγούμενους καιρούς αυτός ήταν ο κύριος σκοπός του Ορθοδόξου πιστού. Ο Άγιος Σάββας, με τον οποίο ξεκίνησε σήμερα η εκπομπή μας,
ζητούσε από μικρός και ποθούσε να γίνω Άγιος. Κύριος σκοπός κάθε χριστιανού ήταν η αγιότητα. Χριστός και ψυχή σας χρειάζονται, δηλαδή η σωτηρία, έλεγε ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, προχωρώντας πιο πέρα τις σκέψεις του Αποστόλου Παύλου, που έλεγε «Πάντα εγώ με σκύβαλα, σκουπίδια δηλαδή, ή να Χριστόν κερδίσω. Παραμερίζω τα πάντα για να μπορέσω να βρω το Χριστό, τη σωτηρία μου». Σήμερα σχεδόν κατά κανόνα η αγιότητα είναι ένα λησμονημένο όραμα, μια υποτιμημένη αξία. Κι όμως ο σκοπός της Εκκλησίας σαν σώμα Χριστού είναι η θέωση του ανθρώπου, η αναγέννησή του μέσα στην άκτιστη θεϊκή χάρη. Είναι σκοπός ο αγιασμός του κάθε ανθρώπου. Στην Παλαιά Διαθήκη στο Λεβιτικό διαβάζουμε «Άγιε έσεσθέ με ότι εγώ Άγιος ημί». Στην Καινή Διαθήκη διαβάζουμε «Έσεσθε ουν ημείς τέλειοι, ως ο πατήρ ημών ο ουράνιος τέλειος εστίν», στο κατά Ματθαίο. «Επίγνωσης είναι η πλήρης και τελεία γνώση του Χριστού», διαβάζουμε στην προς Εφεσίους επιστολή του Αποστόλου Παύλου στο 4ο κεφάλαιο, που αποκτάται με τη θέωση την ύψιστη αγιοπνευματική εμπειρία του πιστού, στην οποία αποσκοπεί όλη η πορεία του μέσα στην Εκκλησία. Γι' αυτό η Εκκλησία χαρακτηρίζεται από πατέρες σαν το ιατρίον πνευματικών εργαστήριον αγιότητος, που έχει ως σκοπό να λειτουργεί σαν πνευματικό νοσοκομείο, σαν θεραπευτήριο, που θεραπεύει την αρρώστια του ανθρώπου, την νόσο της ψυχής του, την πτώση του, για να μπορέσει να προχωρήσει στην κάθαρση και από εκεί στον φωτισμό και από το φωτισμό στη θέωση. Ο Θεός είναι ο μόνος Άγιος. Όμως το κάθε τι που έρχεται σε σχέση με το Θεό μετέχει και σε Αυτόν και στην αγιότητά Του και γίνεται και εκείνο Άγιο. Έτσι και η Εκκλησία του Θεού δεν είναι από μόνη της Αγία, αφού γίνεται Αγία επειδή ο Χριστός εαυτόν παρέδοκεν υπέρ αυτής ειν αυτήν αγιάσει, διαβάζουμε στην προς Εφεσίους επιστολή του Αποστόλου Παύλου. Εκκλησία είναι η κλητή Κυρίου, εκείνοι που αποδέχονται τον Υιό του Θεού σωτήρα και Κύριο και που καθαρίζονται από Αυτόν το λουτρό του ύδατος ενερήματι. Αυτοί με την πίστη και με το βάπτισμα γίνονται Εκκλησία και ο Χριστός παριστά εαυτό, δηλαδή με τις δικές του ενέργειες, καθιστά ένδοξον την Εκκλησίαν, μη έχουσαν σπήλων ή ρητίδα ή των τιούτων, αλλά Αγίαν εντάσσουμε στην Εκκλησία σημαίνει αποδέχουμε την κλίση του Θεού. Εξωτερικά η ένταξή μου αυτή είναι ένας τύπος. Εσωτερικά όμως και κατ' ουσία μια ολοκάρδια επιθυμία να γίνω αυτό που θέλει ο Θεός. Όμοιος αυτό, κατενώπιον αυτού, με τα κριτήρια τα δικά του να γίνω όπως αυτός και όχι με τα κριτήρια τα δικά μου. Δεν αρκεί λοιπόν, αγαπητοί, μια τυπική ένταξη. Χρειάζεται πρώτα μια ολόψυχη αποταγή και στη συνέχεια μια ολόψυχη σύνταξη. Και η αποταγή και η σύνταξη σημαίνουν και προϋποθέτουν πορεία, αγώνα, πάλι για μια όλο και βαθύτερη βίωση του Θεού. Γιατί ο άνθρωπος αγιάζεται μόνον όταν αγωνίζεται να στέκει, να μένει σταθερό στην πίστη και να βιώνει αυτή την πίστη όπως αποκαλύφθηκε από τους πατέρες και από τον ίδιο τον Χριστό. Η Εκκλησία σαν σύνολο και ο κάθε χριστιανός καλείται να βιώνει την πορεία προς την αγιότητα, όπως τη δέχεται, τη διδάσκει, τη βιώνει η ίδια Εκκλησία. Καλείται να μετέχει στην αγιότητα του Θεού και της Εκκλησίας Του. Κύρια στοιχεία αγιότητας για τον κάθε πιστό είναι η αγάπη, η ταπείνωση, η ελευθερία και η υπακοή. Η αγάπη μέσα στην Εκκλησία δεν είναι μια φύλαυτη ενέργεια, αλλά μια αγάπη λυτρωτική, είναι θυσία για τον άλλον. Το πιο κύριο στοιχείο της αγιότητας όμως είναι η υπακοή στην πίστη, η υπακοή στην αλήθεια. Στο βιβλίο της Εξόδου, στο κεφάλαιο 15 και στο 25 και 26 στίχο, ο Κύριος μας το ξεκαθάρισε τι απαιτεί από μας με λόγια ξεκάθαρα. Εάν ακούσεις της φωνής Κυρίου του Θεού σου και τα αρεστά αυτό ποιήσεις και ενωτήσει τις εντολές αυτού
και φυλάξεις πάντα τα δικαιώματα αυτού, τότε θα γίνεις και θα είσαι μέλος Άγιο της Αγίας Εκκλησίας Του. Άγιος και άμωμος και αντέκλητος κατενώπιον Κυρίου γίνεται ο άνθρωπος, όπως μας λέει στο πρώτο κεφάλαιο προς Εφεσίους επιστολή, μόνο όταν το πονηρόν ενώπιον του Κυρίου το θεωρεί και αυτός εξίσου πονηρό. Διαφορετικά, χωρίς ακοή πίστεως, είναι τάφος και κονιασμένος, έξωθεν μεν ωραίος, έσωθεν δε γεμάτος με κάθε είδος ακαθαρσίας. Ο χριστιανός λοιπόν που δεν βιώνει την κλίση του αποβαίνει μέλλον σαπρό, πρόβατον απολωλός και στον αγρό του Κυρίου ζυζάνιο που ενοχλεί όλη την ενότητα αλλά και την αγιότητα της Εκκλησίας. Πώς βιώνεται όμως η αγιότητα στην πράξη της καθημερινότητας μέσα στην Εκκλησία μας? Βιώνεται αρχικά με ηθική έννοια, αλλά κυρίως με αγιοπνευματική έννοια. Η Εκκλησία σαν Ορθοδοξία δεν επιδιώκει να κάνει τον άνθρωπο απλά ηθικό. Ο μακαριστός ιεροκήρυκας και γνωστός συγγραφέας Δημήτριος Παναγόπουλος είχε γράψει ένα βιβλίο που λέγονταν «Άλλο καλός άνθρωπος και άλλο καλός χριστιανός». Ο Ορθόδοξος χριστιανός αγωνίζεται για την τήρηση των εντολών του Θεού, όχι όμως με την έννοια ενός κώδικα καλής συμπεριφοράς, αλλά για να οδηγηθεί με τη συνεργία της χάριτος του Θεού σε ένα χριστιανικό ήθος, σε ένα εν Χριστώ ήθος που πηγάζει από την καρδιά του σαν καρπός του πνεύματος, σαν είδωρ αλόμενον εις ζωήν αιώνιον. Η τήρηση των θείων εντολών δεν είναι βέβαια το τέλος και ο σκοπός της ζωής μας. Η ηθική και οι εντολές βάζουν τα όρια. Είναι το πρώτο σκαλοπάτι για να προχωρήσει ο άνθρωπος, ο πιστός, και έτσι να μπορέσει να βρεθεί η ψυχή του σαν έφορο έδαφος για να μπορέσει να έρθει και να αποκαλυφθεί ο Θεός. Είναι λοιπόν όχι σκοπός μόνο η ηθική, αλλά είναι η βάση, είναι η αρχή, είναι το ξεκίνημα. Η τήρηση των εντολών του Θεού ανοίγει πραγματικά την πηγή της χάριτος του Αγίου Πνεύματος και ο Ορθόδοξος πιστός ζητεί συνεχώς χάρη, δύναμη θεϊκή. Έλεγε ο Απόστολος Παύλος, πάντα ισχύω εν το εδυναμούντι με Χριστό. Οι αιρετικοί που κυκλοφορούν καθημερινά ανάμεσά μας βλέπουν τις εντολές του Θεού μόνο με την ηθική έννοια. Θέλουν να γίνουν καλοί άνθρωποι, όπως το υποδιώκουν άλλωστε και οι άθεοι και μη χριστιανοί, οι οπαδοί άλλων θρησκευμάτων, οι μασόνοι και όλοι οι υπόλοιποι. Μάλιστα, οι μάρτυρες του Ιεχωβά συχνά σε διάλογο με θεολόγους, με κληρικούς, με ανθρώπους που γνωρίζουν Ορθοδόξους, κάνουν την εξής ερώτηση. Πώς νομίζετε και εξηγείτε ότι όλες οι φυλακές είναι γεμάτες από χριστιανούς Ορθοδόξους? Βέβαια, γιατί αυτό εξηγείται, γιατί η πλειοψηφία στην Ελλάδα είναι χριστιανοί Ορθόδοξοι. Αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή δεν είναι γεμάτοι από μάρτυρες του Ιεχωβά, αυτοί είναι καλύτεροι από μας, απλά διαμορφώνουν έναν τύπο, κάτι το εξωτερικό, για να δείχνουν ότι είμαστε οι καλοί άνθρωποι, οι σκαπανείς του Ευαγγελίου που βγαίνουμε με τις οικογένειές μας και διαδίδουμε το Λόγο του Θεού, που όμως δεν έχουν καμιά σχέση με την ηθική του Ευαγγελίου. Ο Ορθόδοξος πιστός δεν επιδιώκει απλά να γίνει καλός, ηθικός, αλλά Άγιος, να ενωθεί με τον Χριστό και μέσω του Χριστού με ολόκληρη την Αγία Τριάδα και έτσι να καταντήσει να γίνει ναός του Θεού, διότι τότε μόνο θα είναι αληθινός όπως ακριβώς και ο Θεός μας και μετά να είναι αληθινά συνάνθρωπος, πλησίον και αδελφός του άλλου. Με τις προϋποθέσεις αυτές κατανοείται πόσο ανησυχητικό είναι και θλιβερό σύμπτωμα της αλλοιώσεως των κριτηρίων στα θέματα της αγιότητος που ζούμε οι σημερινοί χριστιανοί. Αυτό φαίνεται από την ευκολία με την οποία συνήθως χαρακτηρίζουμε κάποιον ως Άγιος άνθρωπος. Απλώς γιατί είναι καλός, χωρίς να ξέρουμε το βάθος της καρδιάς του, το βάθος των λογισμών. Αυτό οφείλεται πραγματικά στην αδρανοποίηση των ορθοδόξων κριτηρίων, αλλά και στην υποχώρηση της γενικότερης ηθικής του καθενός μας.
Σε τελευταία ανάλυση, ο Άγιος για την Ορθοδοξία είναι αυτός που έφτασε στη θέωση ή στο φωτισμό του Αγίου Πνεύματος και μπορεί να δει την καρδιά του άλλου και το περιεχόμενό της, γνωρίζει και μπορεί να διακηρύξει ποιος είναι Άγιος Ναός, δηλαδή και κατοικητήριο του Θεού. Αυτό μας λέγει και ο Άγιος Μακάριος ο Αιγύπτιος, ερμηνεύοντας το λόγο του Αποστόλου Παύλου στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή, όταν λέει «Ο πνευματικός ανακρίνει μεν πάντα, αυτός δε υποδενός ανακρινόμενος». Ο πνευματικός, δηλαδή αυτός που έχει ζωντανή την παρουσία του Αγίου Πνεύματος μέσα στην καρδιά του, όλους τους ανθρώπους τους ανακρίνει, γινώσκει έκαστον πόθεν λαλεί και πού έστηκε και εν ποιης μέτρης εστίν. Μπορεί δηλαδή να γνωρίζει τον απέναντί του σε ποια εσωτερική κατάσταση βρίσκεται, ποιες είναι οι προϋποθέσεις των λόγων και έργων του, αν είναι ειλικρινής, αν προσποιείται. Και συνεχίζει ο Άγιος. Αυτόν δε, τον πνευματικό, δηλαδή τον πνευματόφορο, ουδής ανθρώπων των εχόντων το πνεύμα του κόσμου γινώσκην και ανακρίνει δύναται, ημιμόνον ο των όμοιων έχουνε ποράνιον της θεότητος πνεύμα γινώσκει το όμοιον. Με λίγα λόγια, μόνο οι Άγιοι γνωρίζουν ποιος είναι πραγματικά ο Άγιος, και αυτόν η γνώμη και η άποψη έχει σημασία. Όταν λοιπόν λέμε στην Ορθοδοξία ο λαός του Θεού αναγνωρίζει τον τάδε πάτερ ή άνθρωπο ως Άγιο, εννοούμε στην κυριολεξία τους Αγίους, αυτούς δηλαδή που έφτασαν στην αγιότητα, δέχτηκαν το φωτισμό του Αγίου Πνεύματος και μπόρεσαν να μπουν στην θέωση, να διεισδύσουν στο κάλος της θεότητος, και όχι εκείνους που δεν αγωνίζονται, τους βαδίζοντας συν πάση της Αγίας και ακολουθώντας τα ίχνη τους να γίνουν Άγιοι. Εμείς λοιπόν σκεπτόμαθα κάπως λαϊκιστικά όταν λέμε ο λαός αναγνωρίζει τους Αγίους, και το ερώτημα είναι ποιος λαός, ποια σχέση έχει με τη χάρη του Θεού, με την αποκάλυψη του Θεού. Γι' αυτό κάποιοι βάζουν μετάνοια και παίρνουν χώμα από τον τάφο του πατρός Παϊσίου, ενώ άλλοι τον λένε ο Άγιος Πατήρ Παστίτσιος. Είναι γνωστά σε όλους μας πως αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι πλέον λαός του Θεού. Δυστυχώς όμως ούτε ο πολύς κόσμος που εκκλησιάζεται καθημερινά από μας είμαστε ο πραγματικά λαός του Θεού. Πώς λοιπόν με βάση τα ορθόδοξα και πατερικά κριτήρια είναι ο Άγιος μέσα στην Ορθοδοξία? Στο Μωσαϊκό νόμο επικρατούσε η άποψη ότι ο Άγιος είναι μόνο ένας, ο Θεός. Στους πρώτους χριστιανικούς χρόνους ο Απόστολος Παύλος αποκαλεί Αγίους όλους τους βαπτισμένους χριστιανούς που ζουν σύμφωνα με το Ευαγγέλιο, που αγωνίζονται για τη σωτηρία της ψυχής τους και που επιδιώκουν να κατακτήσουν τη Βασιλεία του Θεού. Είναι στην προς Ρωμαίους επιστολή στο πρώτο κεφάλαιο και στίχο 7. Από τον 4ο αιώνα ο τίτλος Άγιος αρχίζει να αποδίδεται μόνο σε λίγους εκλεκτούς, τους φίλους του Θεού, που ξεχωρίζουν είτε με το μαρτύριό τους, είτε με τη ζωή τους και την οσιότητά τους και τα θαύματά τους. Ο Άγιος Αντώνιος ο Μέγας μας τονίζει: Άγιος είναι εκείνος που είναι καθαρός από κακία και αμαρτήματα. Πρώτη από όλους τον τίτλο της υπεραγίας έλαβε η Παρθένος Μαρία. Ακολούθησαν οι Απόστολοι του Κυρίου, οι Άγγελοι, καθώς και πολλά από τα δίκαια πρόσωπα της Παλαιάς Διαθήκης, που δεν θα μπορούσαν να μην πάρουν αξίως τον τίτλο αυτό, όπως φυσικά Άγιος δεν θα μπορούσε να μην ονομαστεί και ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος ο Βαπτιστής, για τον οποίον ο ίδιος ο Χριστός είπε ότι δεν υπάρχει άλλος άνθρωπος και άλλη γυναίκα που να έχει γεννήσει τέτοιον άνθρωπο σαν τον Πρόδρομο. Σιγά σιγά άρχισε λοιπόν να διαμορφώνεται μια ιεράρχηση και μια ταξινόμηση των Αγίων. Υπάρχουν λοιπόν ομάδες, χωρί θα λέγαμε, των Αγίων που έχουν ως εξής.
είναι οι δίκαιοι. Είναι όλοι οι δίκαιοι που έζησαν προ Χριστού, έχοντας πίστη στον ένα, στο μοναδικό Θεό και ήλπιζαν ότι ή προφήτευαν τον ερχομό Του σαν Μεσσία και χρησμένο από το Θεό να σώσει τον κόσμο. Δεύτερη ομάδα είναι οι Απόστολοι και οι Αποστολικοί Πατέρες. Τον τίτλο αυτό πήραν κατευθείαν οι μαθητές του Χριστού και οι πρώτοι μαθητές των Αποστόλων. Τρίτον, μάρτυρες. Ονομάζονται όλοι όσοι μαρτύρησαν για την πίστη τους, βασανίστηκαν και θανατώθηκαν ιδιαίτερα κατά τους 3 πρώτους αιώνες και τους που γινόταν η μεγάλη διωγμή. Να μην ξεχνάμε ότι μόνο στους 3 πρώτους αιώνες έχουμε 11 εκατομμύρια επωνύμους Αγίους. Τέταρτον, μεγαλομάρτυρες. Είναι όσοι από τους μάρτυρες υπέστησαν πολύ μεγάλα βασανιστήρια και θανατώθηκαν με φρικτό βάρβαρο τρόπο και άντεξαν από την αγάπη στο Θεό όλα αυτά τα μαρτύρια. Πέμπτον, είναι οι ιερομάρτυρες. Έτσι ονομάζονται όσοι από τους μάρτυρες ήταν ιερωμένοι, ήταν ιερείς, ήταν επίσκοποι. Έκτον, είναι οι οσιομάρτυρες. Είναι οι μοναχοί, οι ασκητές, οι ερημίτες που έλαβαν αυτόν τον τίτλο. Στην 7η ομάδα είναι οι νεομάρτυρες. Έτσι ονομάζονται οι Άγιοι που μαρτύρησαν από τα χρόνια της τουρκοκρατίας και μετά, τότε δηλαδή που οι αγαρινοί ζητούσαν ή να πεθάνουν ή να αλλάξουν την πίστη τους και να γίνουν μουσουλμάνοι. 8ον είναι ομολογητές. Ονομάζονται έτσι οι Άγιοι που διώχθηκαν και βασανίστηκαν, που ομολόγησαν την πίστη τους, αλλά και που τελικά δεν θανατώθηκαν. 9ον είναι οι όσιοι. Όλοι αυτοί οι ερημίτες, οι αναχωρητές, οι ασκητές Άγιοι, που εγκατέλειψαν τον κόσμο και αφιερώθηκαν εξ ολοκλήρου στο Θεό, τον λάτρεψαν σε ερήμους, σε κακοτοπιές, με πίστη και εγκαρτέρηση για όλη τους τη ζωή και τελικά κοιμήθηκαν εν ειρήνη και ονομάστηκαν όσοι. 10ον είναι οι οσιοπαρθενομάρτυρες. Έτσι ονομάζονται οι γυναίκες μοναχές μάρτυρες της πίστης που θανατώθηκαν με μαρτυρικό τρόπο. Στην 10η σειρά είναι οι Απόστολοι, όλοι όσοι έκαναν αποστολικό έργο εις άξιο των Αποστόλων. 12 οι πατέρες της Εκκλησίας, όλοι οι μοναχοί, οι κληρικοί και ιδιαίτερα οι επίσκοποι που διακρίθηκαν για το έργο τους και κατέχουν αυτόν τον τίτλο και μπόρεσαν με το φωτισμό του Αγίου Πνεύματος να διευρύνουν την αλήθεια για τη γνώση του Θεού, να διατυπώσουν αυτή την αλήθεια που ήταν κρυμμένη ή φαινόταν μέσα στην Αγία Γραφή και να την συγκροτήσουν σε δόγματα που είναι τα όρια, που είναι η βάση της πίστης μας. 13ον είναι οι απολογητές. Όλοι όσοι ανέλαβαν να υπερασπίσουν το χριστιανισμό απέναντι σε φιλοσόφους, ηγεμόνες, βασιλείς, αυτοκράτορες, θεωρητικά με το λόγο τους ή και γραπτά με επιστολές. 14ον είναι οι θεολόγοι. Φυσικά 3 μόνο κατέχουν αυτό το τίτλο. Ο Γρηγόριος ο θεολόγος, ο Ιωάννης ο θεολόγος και ο Σιμεών ο νέος θεολόγος. Τέλος, οφείλουμε να προσθέσουμε τους νέους οσίους και τους νέους νεομάρτυρες της Εκκλησίας μας. Νέοι όσοι είναι αυτοί που έζησαν μέσα στον κόσμο τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες δεκαετίες και μπόρεσαν να διακριθούν, να γίνουν φως που να οδηγούν τους πιστούς, να θαυματουργούν, όπως ο πατήρ Πορφύριος, ο Άγιος Πορφύριος, ο Άγιος Παΐσιος, ο Άγιος Ιάκωβος ο Τσαλίκης. Αλλά να προσθέσουμε και τους νέους, όπως είπαμε, νεομάρτυρες. Όσους στα ανατολικά κράτη που εξουσίαζε το εθεϊστικό και ολοκληρωτικό κομμουνιστικό καθεστώς πέθαιναν απλά γιατί ήταν ιερείς ή γιατί ήταν χριστιανοί ή γιατί είχαν πάνω τους σταυρό. Όλοι αυτοί θεωρήθηκαν ξαφνικά σαν εχθροί του λαού που ήταν επικίνδυνοι και έπρεπε να εκτελεστούν. Είναι σίγουρο ότι επειδή η Εκκλησία και η παράδοσή μας είναι μια εξέλιξη, θα βρεθούν και άλλοι τίτλοι που θα συνεχίσουν τον αγώνα της Εκκλησίας
στα σύγχρονα προβλήματα που ήδη έχουμε αρχίσει να αντιμετωπίζουμε και που θα οξυνθούν το επόμενο διάστημα από ό,τι δείχνουν τα πράγματα. Οι έχοντες την εμπειρία της θεώσης μέσα στην Εκκλησία χαρακτηρίζουν ως Αγίους τα πρόσωπα εκείνα που έχουν φτάσει στο φωτισμό του Αγίου Πνεύματος και στη θέωση, συνιστώντας τους μάρτυρες της μέσα στην ιστορία. Κατά τον Άγιο Ιωάννη το Δαμασκηνό που έζησε τον 8ο αιώνα, τιμούμε ως Αγίους τους ενωθέντας Θεό κατά προαίρεσιν και τούτον δεξαμένος ένικον και τι τούτου μεθέξει γεγονότας χάριτη όπερα αυτός εστι φύση. Άγιοι είναι έτσι οι έμψυχοι ναοί του Θεού, τα έμψυχα του Θεού σκηνώματα. Κατά τον Άγιο Μάξιμο τον Μονομολογητή, υπερώνυμος θέωσης καθιστά τους μετέχοντας σε αυτήν ακτίστος, ανάρχος και απεριγράπτος και τη δια την οικίαν φύσιν εξόντων γεγονότας. Μολονότι δηλαδή και ο Άγιος είναι άνθρωπος κατά τη φύση του, έχει ψυχή και σώμα όπως όλοι μας και είναι κτίσμα του Θεού, με τη Θεία Χάρη γίνεται ό,τι είναι και ο Θεός, άκτιστος, άναρχος, απερίγραπτος, αιώνιος, αλλά κατά χάριν. Αυτός είναι ο πνευματικός καταλύτης στο γεγονός της ενώσεως του ανθρώπου με το Θεό. Δεν αλλάζει η φύση του ανθρώπου. Δεν πάβει ο Άγιος να είναι άνθρωπος και κτίσμα, αλλά κατά χάρη Θεού γίνεται άκτιστος και όλα τα άλλα μεταμορφούμενος μέσα στο φως του Θεού. Μεταμόρφωση συνεπώς ζει ο Άγιος και όχι μεταβολή της φύσης του. Πρέπει βέβαια να λεχθεί και ότι όσοι διέπονται από περίεργες τάσεις και μιλούν προτεσταντικά για ηθική θέωση, διότι θεωρούν βλασφημία να μην δεχθούν ότι ο θεωμένος φτάνει να γίνει άκτιστος και άναρχος όπως και ο Θεός είναι. Η θέωση όμως μεταμορφώνει τη φύση του ανθρώπου και δεν βελτιώνει απλά το χαρακτήρα του. Και αυτό συμβαίνει διότι κατά τον Άγιο Γρηγόριο τον Παλαμά όλος μεν όλης τις αξίες ο Θεός περιχωρεί, όλο δε όλοι περιχωρούσαν ολικός οι Άγιοι το Θεό, όλων αντιλαβώντες εαυτόν των Θεών. Δηλαδή όλος ο Θεός περιχωρεί σε όλους τους αξίους, σε όλον δε το Θεόν περιχωρούν όλοι οι Άγιοι, έχοντας προσλάβει αντί τον εαυτό τους τον ίδιο του Θεό. Είναι φοβερός ένας ύμνος που γράφει ο Άγιος Σημεών ο νέος θεολόγος. Είδε ξαφνικά το σώμα του να λαμπρύνεται, υμνεί το Θεό, φωνάζει «Πώς εμένα Κύριε τον πόρνο, τον άσωτο, πώς εμένα μου δώρεσες την αυθαρσία». Και μάλιστα για πολύ μεγάλο διάστημα, όπως μας πληροφορεί ο βιογράφος του, δεν ήθελε ο Άγιος να καθίσει καν σε καρέκλα να ξεκουραστεί.
πώς αυτό το σώμα που το ακούμπησε ο Θεός θα το ρίξω κάτω σε μια καρέκλα να εφάπτεται με κάτι το υλικό. Τόσο ένιωθαν οι Άγιοι την παρουσία του Θεού. Όμως οι Ορθόδοξοι χάσαμε την ηθική. Έπεσε η ηθική. Χάσαμε και τα πραγματικά κριτήρια που οδηγούν στην πνευματικότητα. Όταν γνωστοί κανονολόγοι αποφαίνονται ότι η αγιοκατάταξη και όχι, αγαπητοί, αγιοποίηση έχει μόνο η Δυτική Εκκλησία, ο Πάπας. Εμείς έχουμε αγιοκατάταξη. Όταν αυτή λοιπόν η αγιοκατάταξη γίνεται υπό της γενικής εκκλησιαστικής συνειδήσεως ποιμένων και πειменωμένων, αυτό σημαίνει ότι πρόκειται για αυθεντικούς ποιμένες και πειменωμένους που είναι φορείς της χάριτος και όχι απλώς κατόνομα χριστιανούς λόγω ενός τυπικού βαπτίσματος ή μιας εξωτερικής χειροτονίας για μας τους κληρικούς. Μην ξεχνάμε, οι Άγιοι αναγνωρίζουν τους Αγίους. Η ιστορία της Εκκλησίας μας διδάσκει ότι η αναγνώριση της αγιότητας δεν υπήρξε ποτέ αυθαίρετη και ένα συναισθηματικό κίνητρο των ανθρώπων, ούτε στηρίχθηκε ποτέ σε μια καλή φήμη, σε μια ηθικότητα, έστω και σε αγαθοεργίες κάποιου, αλλά σε απτά και τεκμηριωμένα εκ Θεού προερχόμενα δείγματα της πραγματικής θεώσεώς του. Ο Θεός μαρτυρεί την αγιότητα ενός προσώπου. Οι Ορθόδοξοι μιλούμε για αγιότητα μαρτυρωμένη άνωθεν εκ Θεού. Ο Μέγας Θεολόγος των νεωτέρων χρόνων, Ευγένιος Βούλγαρης, έζησε 1716 με 1806, λέει χαρακτηριστικά για την αναγνώριση των Αγίων. Ευλογητός ο Θεός, ως ούκα μάρτυρον επί της γης αφήσιν την αλήθειαν αυτού. Σύμφωνα με την μακραίωνη ορθόδοξη εκκλησιαστική τάξη και πράξη, οι Άγιοι δεν αναγνωρίζονται ή διακηρύσσονται μόνο με ηθικολογικά, κοινωνικά και κοσμικά θα λέγαμε κριτήρια,
αλλά μετά από τη φανέρωση της αγιότητάς τους από τον ίδιο το Θεό, με σημεία αδιαμφισβήτητα που αντέχουν σε κάθε κριτική και απουσίων κάθε αμφιβολία. Και τέτοια σημεία είναι η κατάσταση του λειψάνου του Αγίου, αν είναι άφθαρτο ή ουστά που υπερβαίνουν τη συνέπεια της φθοράς, της ύψεως και γι' αυτό εκπέμπουν ευωδία υπερκόσμια και όχι δυσοσμία και κυρίως κάνουν θαύματα. Είχε έρθει μια δαιμονισμένη και προσπαθήσαμε να την σταυρώσουμε με το λείψανο του Αγίου Ιωάννου του Βραχορείτου. Άρχισε να φωνάζει «Καίγομαι, πάρτε τον προδότη από πάνω μου». Με καίει το μύρο που βγάζει από τον τάφο του. Αντιδρούσε ο διάβολος σε έναν Άγιο. Και γιατί τον έλεγε προδότη? Γιατί ήταν πριν μουσουλμάνος, Τούρκος και έγινε Ορθόδοξος. Ο Άγιος που μαρτύρησε έξω από τον Άγιο Δημήτριο. Υπάρχει μάλιστα μια παγκόσμια ισχύουσα από τους πρώτους χριστιανικούς αιώνας παροιμία που λέει «Ο Άγιος εάν δεν θαυματουργήσει δεν θα δοξολογείται, δεν θα έχει δοξολογία». Δεν τιμάται δηλαδή ως Άγιος. Αυτή η συνείδηση με διάφορες παραλλαγές, όπως η έρευνα έχει αποδείξει, είναι γνωστή ευρύτατα και στη Δύση. Ακόμα και στην περίπτωση του μαρτυρίου τα θαυμαστά σημεία δεν λείπουν, όπως διαπιστώνεται από μελέτη σε συναξάρια και μέσα από την ημονογραφία μας. Βέβαια θα πρέπει να προσέχουμε να μην υπάρχουν αγερτίες, όπως στην Παμπική Εκκλησία πρόσφατα ανακοινώθηκε ότι φέραν λείψανα του Αγίου Βαλεντίνου στην Αθήνα για να μπορούν να παίρνουν περισσότερους νέους με αφορμή την δίθεν εορτή του Αγίου Βαλεντίνου, που όπως κι άλλη φορά έχουμε αναφέρει μέσα από την εκπομπή μας, αλλά και ο σταθμός μας έχει αναφέρει με άλλους ομιλητές, ότι δεν είναι Άγιος των ερωτευμένων, ήταν Άγιος των επιληπτικών στην περιοχή του Τέρμη της Ιταλίας. Απλά η Παπική Εκκλησία συνέδεσε τον μύθο και την αρχαιολατρεία των Λουπεργαλίων που γινόταν 13 προς 14 Φεβρουαρίου με το κυνήγι του Λύκου, όπου ο νικητής ονομαζόταν Βαλεντίνος, Βάλεος, ισχυρός, και ήταν μια οργιαστική γιορτή την οποία την συνέδεσαν μαζί με τον Βαλεντίνο, θέλοντας να δημιουργήσουν, αν μπορούσαμε πολιτικά να πούμε, τη φράση «ιμπεριλιαστική κίνηση», μια προσπάθεια δηλαδή να προσελκύσει, να πάρει νέους ανθρώπους κοντά τους από την Ορθοδοξία. Η πορεία λοιπόν προς την αγιότητα και ο πνευματικός αγώνας δεν χάνει την αξία του, και αυτό ισχύει για κάθε πιστό που αγωνίζεται. Περιμένουμε όμως ο Θεός να βεβαιώνει, να μαρτυρεί, όπως λέμε, την αγιότητα, τη θέωση δηλαδή του συγκεκριμένου προσώπου, για να δικαιούμαστε κι εμείς αναντήρητα και χωρίς δισταγμούς να τον τιμάμε αυτόν ως Άγιο.
Συμπερασματικά θα μπορούσαμε να πούμε Άγιο, αγιότητα στην Ορθοδοξία έχει ανάγκη δύο απαραίτητα στοιχεία. Πρώτον, τη γνώση του Θεού, που είναι το δόγμα, η πίστη. Αν δεν μπορώ να ψηλαφίσω με αισθήσεις, με νου, με την καρδιά τι είναι ο Θεός, δεν μπορώ να τον γνωρίσω. Ξεκινάμε πρώτον από την κατανόηση των δογμάτων, τα οποία είναι και όρια αν είμαι μέσα στην Εκκλησία ή εκτός της Εκκλησίας. Δεύτερον, για να μπορέσει να με φωτίσει ο Θεός και να οδηγηθώ σε αυτή την γνώση Του μέσω των δογμάτων και την κατανόηση των δογμάτων και να νιώσω κι εγώ αυτό που είχαν οι πατέρες, την ευρύτερη εμπειρία στην αλήθεια και στη γνώση του Θεού, χρειάζεται ηθική ζωή. Χρειάζεται η πνευματική ζωή που καθοδηγεί την αποκάλυψη του Θεού μέσα στην καρδιά μου. Υπάρχουν, σύμφωνα με την γνώση των πατέρων, κάποια συγκεκριμένα στάδια που θα πρέπει να περνά ο κάθε πιστός για να τον ακουμπήσει η χάρη του Θεού. Πρώτο στάδιο είναι η κλίση. Όταν ο καθένας νιώθει βαθιά μες στην καρδιά του την παρουσία του Θεού. Πολλές φορές η κλίση γίνεται με έναν λόγο, με έναν φίλο, με ένα διάβασμα ενός βιβλίου, με μια εκπομπή που θα ακούσουμε, με ένα κήρυγμα στην εκκλησία που θα πάμε έστω και για ένα κοινωνικό γεγονός, για ένα γάμο, για μια βάφτιση, για ένα μνημόσυνο. Η κλίση μου λέει ότι κάτι δεν πάει καλά, κάτι ψάχνω να κάνω και αρχίζω να αναζητώ πάλι ποιος είναι ο σκοπός της ζωής μου. Όταν αυτό το φτιάξω μέσα μου και αρχίζω να το ζω, περνώ στο δεύτερο στάδιο που είναι η αναγέννηση. Η αναγέννηση γίνεται ιδιαίτερα κατά την ώρα του βαπτίσματος, αλλά και μετά γίνεται με την εξομολόγηση. Όταν νιώσω ότι αυτός που με καλεί νιώθει το τι λάθη έχω κάνει και θέλω να τα πετάξω από τη ζωή μου και να οδηγηθώ και πάλι σε αυτόν. Τότε αρχίζει να αναγεννάται η ψυχή μου. Όταν αυτό γίνεται αγώνας και προσπαθώ να μην πέφτω στην αμαρτία και αρχίζω να καλυτερεύω και να χαίρομαι, αρχίζω να μπαίνω στο τρίτο στάδιο της πνευματικής ζωής που οδηγεί στην αγιότητα και στη θέωση, και είναι η δικαίωση. Όταν νικώ, όταν μπορώ να πω όχι στον πειρασμό, να μην υποχωρώ στον πειρασμό και στο πάθος, τότε αρχίζω μια δικαίωση. Τα κατάφερα. Νιώθω στην προσευχή μου να πηγαίνω πιο καθαρός. Νιώθω να κοινωνώ πιο καθαρός από πριν. Χαίρομαι, δικαιώνεται ο αγώνας που έχω κάνει. Γεμίζει η καρδιά μου, αρχίζω να αγαπώ, να εκδηλώνομαι διαφορετικά για οποιονδήποτε άλλο άνθρωπο που πριν ακόμα δεν τον συμπαθούσα. Από εκεί αρχίζει το άλλο στάδιο που είναι ο φωτισμός. Όταν ξεριζωθεί για τα καλά η αμαρτία με την εξομολόγηση και αναγεννηθώ, όταν η Θεία Κοινωνία αρχίζει να φυτεύει το Θεό και εγώ να τον ψάχνω, να τον ψηλαφίσω καλύτερα, τότε αρχίζει να φωτίζεται ο νους μου. Κατανοώ καλύτερα το Λόγο του Θεού. Δεν έχω αμφιβολίες. Αν υπάρχει Θεός, τον ζω γύρω μου, στην προσευχή μου, στα δάκρυα, στη χαρά, μέσα στη Θεία Λειτουργία. Και όταν αυτό αρχίζει να γίνει κατάσταση και στη δουλειά μου και στο δρόμο υμνώ το Θεό
προσπαθώ να ζω μέσα από αυτόν, αρχίζει τότε να δημιουργείται μια κατάσταση η οποία ονομάζεται θέωση. Αυτή ακριβώς η κατάσταση με κάνει πλέον να ξεφεύγω από τα ανθρώπινα δεδομένα, να έχω μόνο χαρά, να γεμίζει η καρδιά μου με χαρά, να νιώθω ότι κλείνω μέσα μου ολόκληρο τον κόσμο, ότι ζει ο Θεός μέσα από μένα. Γίνεται αυτό που λένε οι πατέρες, η ζωή του γίνεται ζωή μου. Αν αυτό δεν το πετύχουμε, αγαπητοί, από αυτή τη ζωή, μην περιμένουμε να το απολαύσουμε στην άλλη ζωή. Η αγιότητα, που είναι ο σκοπός μας, η θέωση δηλαδή, δεν είναι κάτι απρόσιτο. Ο Θεός με τη σάρκωσή του μας το προσφέρει. Χρειάζεται από μας ο αγώνας για να μπορέσει επιτέλους η ζωή του να γίνει ζωή μου και να σωθώ. Ορθοδοξία, ελληνισμός και κακοδοξία. Μια εκπομπή για την ορθόδοξη πίστη, για την πατρίδα και για τις αιρέσεις που ταλαιπωρούν την κοινωνία μας. Την εκπομπή επιμελείται και παρουσιάζει ο πρωτοπρεσβύτερος πατήρ Κωνσταντίνος Καντάνης, εφημέριος Ιερού Ναού Αγίου Δημητρίου Αγρινίου.